Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Μίχαλο για την πρόσκληση να είμαι εδώ παρόν σε αυτόν τον υπέροχο τόπο που εγώ προσωπικά δεν έχω ξαναέρθει και ομολογώ ότι έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ από το φυσικό τοπίο. Η αιτία που είμαι εδώ, καταρχήν ονομάζομαι Σταύρος Παπαντονίου, είμαι πολιτικός συντάκτης στην εφημερίδα Καθημερινή και συμμετέχω μετά από μια πολύ ωραία και όμορφη σκέψη του κυρίου Μίχαλου, την οποία κάναμε αρκετό καιρό πριν και μου έκανε την πρόσκληση να είμαι εδώ παρόν. Κάτι το οποίο ασπάζομαι και εγώ προσωπικά, αυτό έλειπε λόγω της δουλειάς μου άλλωστε, ότι τα πάντα στο τέλος της ημέρας είναι πολιτική. Για ό,τι και να συζητάμε, σε μια δυτική δημοκρατία όπως είναι στη χώρα μας, η πολιτική είναι αυτή που στο τέλος βάζει την τελική σφραγίδα. Συνεπώς εντάξαμε με πρωτοβουλία του κυρίου Μίχαλου, που είχε αυτή την πολύ όμορφη ιδέα, μια ενότητα που θα μιλήσουμε για πολιτική. Όχι όμως για πολιτική με τον τρόπο με τον οποίο έχουμε συνηθίσει όλοι, βλέποντας τους πολιτικούς να αντιπαρατίθενται στα τηλεοπτικά πάνελς, αλλά με μια άλλη διαφορετική προσέγγιση. Βρισκόμαστε σε μια περίοδο που θα έλεγα ότι είναι τομή στον τρόπο με τον οποίο διεξάγεται ο πολιτικός διάλογος και η πολιτική επικοινωνία, κάτι το οποίο είναι οι δύο όψεις του ίδιου νομίσματος. Και πολλές φορές διερωτώ με κάτι το οποίο το συζήτησα και κατηδίαν με τον κύριο Μίχαλο, πού οδεύει αυτή η κατάσταση, πώς θα εξελιχθεί ο δημόσιος διάλογος, η συζήτηση, η πολιτική τα επόμενα χρόνια. Βεβαίως, με βασικό γνώμονα το ότι τα πάντα αλλάζουν και λόγω της τεχνολογίας. Δεν είναι μόνο η τεχνητή νοημοσύνη για την οποία άκουσα πριν να γίνεται λόγος και ορθώς. Είναι και τα social media, είναι ο τρόπος με τον οποίο γενικά διεξάγεται πλέον η πολιτική συζήτηση. Και πριν πάμε στο πολιτικό πάνελ που θα έχουμε την ευκαιρία αμέσως μετά να συζητήσουμε το συγκεκριμένο θέμα με τους εκπροσώπους των κομμάτων, έχω τη χαρά να έχουμε μία συζήτηση με τον κύριο Γιώργο Αράπογλου, διευθύνοντα σύμβουλο της ΠΑΛΣ, έναν δημοσκόπο που προσωπικά εκτιμώ πολύ, γιατί πάντα πέφτει μέσα στις προβλέψεις του. Καλησπέρα, κύριε Αράπογλου. Καλησπέρα, κύριε Παπαντονίου. Καλησπέρα σε όλους τους ανθρώπους των διαλόγων της Νησίου, στον κύριο Μίχαλο, τους παρευρισκόμενους και τις παρευρισκόμενες, δυστυχώς δεν σας βλέπω, αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω ότι στεναχωριέμαι που δεν είμαι εκεί μαζί σας και σας βλέπω. Ναι, κύριε Αράπογλου, σας βλέπουμε πάρα πολύ συχνά μέσα από την τηλεόραση του Sky να απαντάτε και ορθώς σε ερωτήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν με την τρέχουσα πολιτική επικαιρότητα. Όπως είπα και πριν, ο στόχος του συνεδρίου και του διαλόγου του οποίου θέλουμε να κάνουμε σήμερα εδώ πέρα από αυτόν τον πολύ όμορφο τόπο δεν είναι να αναπαράξουμε μια συζήτηση την οποία βλέπουμε πολύ συχνά στις τηλεοπτικές μας οθόνες, αλλά να προσπαθήσουμε να εμβαθύνουμε σε κάποια πράγματα τα οποία πολλές φορές δεν συζητάμε δημόσια στις τηλεοράσεις, στα ραδιόφωνα ή στον έντυπο τύπο στον οποίο εργάζομαι εγώ. Οπότε, μια βασική ερώτηση την οποία θα ήθελα να κάνω σε εσάς για αρχή, με βάση την εμπειρία σας, ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που εντοπίζετε κοινωνικά, αν σας ρωτούσανε τι προβληματίζει την κοινωνία περισσότερο και αυτό το βλέπετε στις δημοσκοπήσεις διαρκώς, ποιο θα ήταν αυτό? Κοιτάξτε, θα έλεγα ότι ένα στοιχείο που θα πρέπει να προβληματίσει και όλους μας είναι αυτή η απογοήτευση, αυτός ο προβληματισμός, αυτή η διάψευση προσδοκιών ενδεχομένως που βλέπουμε να αποτυπώνεται συχνά, πυκνά και με πολλούς τρόπους στις έρευνες, κάτι που οδηγεί είτε σε αμφισβήτηση, είτε σε αποστασιοποίηση, χωρίς να πάβει και η αισιοδοξία και η ελπίδα. Όλος αυτός ο προβληματισμός και ανησυχεί και προβληματίζει και τον παρακολουθούμε με προσοχή, διότι μερικές φορές υπάρχει ο κίνδυνος να οδηγήσει σε επικίνδυνους δρόμους. Ναι, απεσιοδοξία λέτε και προβληματισμός για τον τρόπο με τον οποίο κινείται η πολιτική. Θα έλεγα ή έχει και άλλες παραμέτρους αυτό? Οι αιτίες του προβληματισμού, της έτσι
επιφυλακτικότητας, της απογοήτευσης, τα παράπονα, η διάψευση των προσδοκιών, οι προσδοκίες που έχει και η προοπτική που έχει κανείς για το μέλλον. Είναι βέβαια και το διεθνές περιβάλλον αρκετά πιο προβληματικό σήμερα, αλλά λαμβάνοντας υπόψη ότι η χώρα μας πέρασε και κάποιες δύσκολες περιόδους, περισσότερες ίσως όπως τις πέρασε η υπόλοιπη Ευρώπη, νομίζω ότι είναι δικαιολογημένη να υπάρχει αυτή η εικόνα, να αποτυπώνεται αυτή η εικόνα. Δεν είναι απαραίτητα μόνο πολιτικοί λόγοι, μπορεί να είναι κοινωνικοί, μπορεί να είναι οικονομικοί, μπορεί να είναι ευρύτεροι. Δεν με εκπλήσει τόσο, αλλά νομίζω ότι χρειάζεται παρακολούθηση και προσοχή ακριβώς γιατί υπάρχουν πάντα κίνδυνοι που εγκυμονούν όταν υπάρχει μια γενικευμένη απογοήτευση και προβληματισμός. Με δεδομένο ότι πριν είπα, δεν ξέρω αν έχω δίκιο, μπορεί να έχω και άδικο, αλλά στο τέλος της μέρας τα πάντα καταλήγουν στην πολιτική. Εσείς βλέπετε ότι υπάρχει κάποιο συγκεκριμένο έβριμα, το οποίο ίσως το βλέπετε και επαναλαμβανόμενα τα τελευταία χρόνια, ειδικά της ρευστοποίησης του πολιτικού σκηνικού της χώρας, που θεωρείτε ότι οι πολιτικοί, με όμικρον γιώτα οι πολιτικοί, δεν το αντιλαμβάνονται στο βαθμό που θα έπρεπε. Δηλαδή βλέπετε κάτι που ο κόσμος λέει διαρκώς ένα πράγμα, που δεν το βλέπετε να μεταφράζεται σε συζήτηση στο δημόσιο διάλογο από τους πολιτικούς. Κοίταξε, θα έπαιρνα ως αφορμή την αποχή των πολιτών από την εκλογική διαδικασία που φαίνεται να αυξάνει η οποία όσο πάει αυξάνεται, έτσι. Δεν είναι φαινόμενο μόνο της χώρας μας, είναι γενικότερο, αλλά και στη χώρα μας το βλέπω να αποτυπώνεται. Θα έλεγα λοιπόν ότι με ανησυχεί που ενδεχομένως αυτά που περιγράψαμε στην πρώτη ερώτησή σας, δηλαδή αυτός ο προβληματισμός, η απογοήτευση, η απεσιοδοξία, δεν φαίνεται να απαντιέται ικανοποιητικά από τους πολιτικούς και από την πολιτική μεΐτα, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε αυτή την εξέλιξη, αυτό το φαινόμενο να σταθεροποιείται και να αντιστρέφεται. Αντίθετα φαίνεται να ενισχύεται. Θα έλεγα λοιπόν ότι όλα αυτά που περιγράψαμε φαίνεται να μην γίνονται αντιληπτά ή εν πάση περιπτώσει να μην απαντιόνται με τον τρόπο και στον βαθμό που θα έπρεπε, έτσι ώστε το φαινόμενο αυτό της αποστασιοποίησης, της ενισχυμένης αποχής εκλογική διαδικασία με την εκλογική διαδικασία να σταματήσει ή και να αντιστραφεί. Ναι, το τελευταίο διάστημα, τις τελευταίες μέρες, χωρίς να θέλω να μπω καθόλου σε τρέχουσα πολιτική επικαιρότητα, βλέπουμε, εν πάση περιπτώσει, ότι στην πολιτική αυτό που λένε οι πολιτικοί και εμείς οι δημοσιογράφοι περί τοξικότητας, όσο πάει και αυξάνεται. Είπατε για αποστασιοποίηση. Είναι η τοξικότητα με την αποστασιοποίηση, πιστεύετε ότι συνδέεται, δηλαδή όσο αυξάνεται αυτό που λέμε πόλωση στο πολιτικό σκηνικό, ο κόσμος ασχολείται περισσότερο, ενδιαφέρεται περισσότερο με την πολιτική ή αποστασιοποιείται? Νομίζω ότι είμαστε σε μια περίοδο πλέον πιο έτσι κριτικής διάθεσης και αντιμετώπισης των πραγμάτων και της πολιτικής. Έτσι λοιπόν η τοξικότητα ή οι εντάσεις δεν νομίζω ότι βοηθούν τους πολίτες να επιστρέψουν στην πολιτική. Μάλλον εντείνουν την αποστασιοποίηση, την επιφυλακτικότητα. Να κάτι που ίσως δεν καταλαβαίνουν οι πολιτικοί, επειδή λέγαμε πριν ότι αν το καταλαβαίνουν ή όχι. Αυτό ίσως είναι ένα στοιχείο. Ναι, σας ακούω με διακοπές, δεν άκουσα ακριβώς την τελευταία. Λέω ότι πριν λέγαμε αν δεν αντιλαμβάνονται κάτι πολιτικοί, ίσως είναι αυτό. Συνεχίστε. Δεν ξέρω αν με ακούτε, εγώ σας ακούω με διακοπές. Πάντως έλεγα ότι ναι, η τοξικότητα που θίξατε, οι εντάσεις, οι υπερβολές δεν νομίζω ότι βοηθάνε ούτε να αντιστραφεί αυτή η πορεία που περιγράψαμε, ούτε να φέρει τους πολίτες πιο κοντά στην πολιτική. Μάλλον εντείνει την αποστασιοποίηση, εντείνει τον προβληματισμό και φυσικά νομίζω ότι μας οδηγεί να περιμένουμε ακόμα υψηλότερη αποχή στο μέλλον. Δεν ξέρω τώρα αν με ακούτε απευθείας, επειδή πριν υπήρχε. Ναι. Μία ερώτηση που πραγματικά το έχω απορία. Από τις επιμέρους μετρήσεις που κάνετε σε ηλικιακές ομάδες, για παράδειγμα, να πάμε στους νέους για τους οποίους γίνεται πολλή συζήτηση, αν και θεωρώ ότι πολλές φορές η συγκεκριμένη εστίαση αδικεί τους λίγο μεγαλύτερους, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι σίγουρα μία πολύ ενδιαφέρουσα ηλικιακή ομάδα, η 18-35 να το πούμε χοντρικά. Ποιο είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που θεωρείτε ότι έχουν και δείχνουν
αποστασιοποιημένοι από την πολιτική ζωή της χώρας? Νομίζω ότι δεν είναι αδιαφορία σίγουρα. Νομίζω ότι είναι περισσότερο αμφιβολία, περισσότερο έλλειψη εμπιστοσύνης. Αισθάνονται ότι δεν μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα ή να επηρεάσουν την πορεία, να στρίψουν το τιμόνι προς την κατεύθυνση που επιθυμούν. Περισσότερο νομίζω είναι αυτό παρά αδιαφορία των νέων, που σήμερα οι νέοι έχουν αξιόλογα χαρακτηριστικά και ικανότητες, γνώσεις, αντίληψη, πληροφόρηση, που εμείς οι παλαιότεροι δεν είχαμε παρά σε πολύ μικρότερο βαθμό. Άρα νομίζω ότι και η στάση τους αυτή που περιγράψατε οφείλεται περισσότερο στα στοιχεία που αναφέραμε, στον προβληματισμό, στην έλλειψη εμπιστοσύνης, παρά σε αδιαφορία. Ναι, υπάρχει κάποια απάντηση την οποία έχετε δει εσείς, επαναλαμβανόμενα ή και όχι επαναλαμβανόμενα, η οποία σας εκπλήσει, και δεν αναφέρομαι μόνο στην νεότερη γενιά, σε οποιαδήποτε ηλικιακή ομάδα, το οποίο χτυπάει κάποιο καμπανάκι για εσάς και λέτε εδώ κάτι θέλουν να πει η συγκεκριμένη κοινωνική, ηλικιακή ή επαγγελματική ομάδα? Κοιτάξτε, θα μπορούσα να επικαλεστώ πολλές ερωτήσεις και ανάλογα με τα ερωτήματα, αλλά αν έπρεπε να απαντήσω μονολεκτικά, αυτό που μας ενοχλεί και μας προβληματίζει και προσπαθούμε να το διερευνήσουμε είναι όταν παίρνουμε απαντήσεις της μορφής κανένας ή τίποτα, που δείχνει μια γενική απόρριψη, έναν ευρύτερο προβληματισμό. Όποτε βλέπουμε μια τέτοια απάντηση σε ερωτήματα που προσπαθούμε πάντα να υπάρχουν αρκετές επιλογές που να καλύπτουν όλα έτσι τα γούστα και τις διαθέσεις, αυτή είναι μια απάντηση που πάντα προκαλεί την προσοχή και τον προβληματισμό μας. Εσείς, κύριε Αράπογλου, θεωρείτε ότι πλησιάζοντας και προς τις εκλογές πλέον, ασχέτως αν όλοι λένε ότι θα γίνουν το 27, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση, εν πάση περιπτώσει και το 27 να γίνουν οι εκλογές, είμαστε αρκετά κοντά και θεωρώ σε προεκλογική περίοδο. Οι πολίτες ψηφίζουν σήμερα, και αν μπορούμε να το συγκρίνουμε και με το παρελθόν, περισσότερο με το συναίσθημα ή με τη λογική? Αν έπρεπε να επιλέξω από τα δύο, θα έλεγα με τη λογική. Αν και το συναίσθημα παραμένει ισχυρό και δεν μπορεί κανείς να αγνοήσει τη σημασία του και το ρόλο που έχει, που κάποιες φορές μπορεί να είναι και καθοριστικός ανάλογα με τις συνθήκες. Αλλά αν έπρεπε να επιλέξω από τα δύο, θα έλεγα ότι σήμερα νομίζω ότι υπερισχύει η λογική και στη χώρα μας που έχει περάσει, όπως είπα, περιπέτειες το τελευταίο χρονικό διάστημα. Νομίζω ότι οι πολίτες είναι πιο ρεαλιστές, πιο προσγειωμένοι, πιο λογικοί και αντίστοιχα είναι και οι επιλογές τους και οι πολιτικές. Ναι, και το είχα πραγματικά απορία και αρκετές φορές το σκέφτομαι, για να κάνουμε και μια γέφυρα με την επόμενη ενότητα που θα συζητήσουμε με τους πολιτικούς και θα αφορά και τα social media και τον τρόπο επικοινωνίας. Οι πολίτες σήμερα θεωρείτε ότι αλλάζουν πιο εύκολα άποψη από ό,τι στο παρελθόν? Βλέπετε πιο γρήγορη μεταβολή της κοινής γνώμης, ανάλογα ίσως και με την τρέχουσα επικαιρότητα σε επίπεδο ακόμα και εβδομάδας ή κάποιων ημερών? Είναι και η πληροφόρηση πιο γρήγορη, κινείται με πιο γρήγορους ρυθμούς η ενημέρωση, οπότε σίγουρα αλλάζουν τα πράγματα πιο εύκολα σήμερα από ό,τι στο παρελθόν. Θα έλεγα ότι σε βασικές απόψεις και θέσεις οι αλλαγές δεν είναι τόσο ραγδαίες. Υπάρχουν κάποιες θέσεις και κάποιες απόψεις των πολιτών που δεν αλλάζουν ό,τι και να έχει προηγηθεί, εφόσον ρωτάμε με τον ίδιο τρόπο. Εκεί που διαπιστώνω πολύ σημαντική ευκολία αλλαγής είναι στις κομματικές και στις πολιτικές επιλογές, που εκεί τώρα πια περισσότερο από παλιά ιδεολογίες με κόμματα έχει περιοριστεί. Εκεί πράγματι παρατηρούμε πολύ πιο γρήγορες αλλαγές, ανάλογα και με την επικαιρότητα, ανάλογα με τα γεγονότα που απασχολούν τους πολίτες, που κάποιες φορές μας εκπλήσουν. Περισσότερο από παλιά. Αυτό το στοιχείο που λέτε έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Αν οι κομματικές γραμμές, τα κομματικά στεγανά, η ιδεολογική ταύτιση, να το πω πιο απλά, των πολιτών με συγκεκριμένα κόμματα έχουν υποχωρήσει σε σχέση με το παρελθόν. Το βλέπετε αυτό? Ναι, οπωσδήποτε. Συμφωνώ με τη διαπίστωση αυτή. Βλέπουμε και ιδεολογίες και ο αυτοχαρακτηρισμός των άξονα αριστερά-δεξιά και η ταύτιση με τα κόμματα και οι παραδόσεις οικογενειακές. Όλα αυτά βλέπουμε να έχουν περιοριστεί, δεν έχουν εξαφανιστεί φυσικά, υπάρχουν ακόμα και έχουν την αξία τους, αλλά δεν τα βρίσκουμε
στον ίδιο βαθμό που τα βρίσκαμε στο παρελθόν, και αυτό κάνει τις επιλογές των πολιτών να αλλάζουν πολύ πιο γρήγορα, ακόμα και από μήνα σε μήνα στις μετρήσεις, να υπάρχει πολύ μεγαλύτερη ρευστότητα, να είναι πολύ πιο δύσκολο να προβλέψει κανείς και σε βάθος χρόνου ποια θα είναι η εξέλιξη. Και γι' αυτό και καταφεύγουμε συχνά σε αυτά που λέμε ειδικά ερωτήματα, συμπληρωματικά ερωτήματα, στα οποία εκεί οι απόψεις φαίνεται να αλλάζουν λιγότερο εύκολα από ό,τι στα πολιτικά θέματα. Και σε όλο αυτό το οποίο συζητάμε, κύριε Αράπογλου, τα social media, για να ξανακάνω γέφυρα με τη θεματική ενότητα και την επόμενη συζήτηση που θα έχουμε, εάν μπορείτε να το μετρήσετε, αν είστε σε θέση, πόσο επηρεάζουν την μετακίνηση της κοινής γνώμης ή ειδικά τις νεότερες γενιές, τον τρόπο με τον οποίο αντιλαμβάνονται την πολιτική? Νομίζω ότι η ταχύτητα της ενημέρωσης και ο όγκος της πληροφόρησης έτσι κι αλλιώς επηρεάζουν, ανεξάρτητα αν έρχονται από ειδησιογραφικούς ιστοτόπους, από social media ή ακόμα και από τη τηλεόραση. Γιατί και η τηλεόραση έχει τη δυνατότητα σήμερα να καλύπτει γεγονότα επιτόπου και όχι απλώς να τα περιγράφει. Άρα, έτσι κι αλλιώς αυτή η αλλαγή στο ρυθμό ενημέρωσης επηρεάζει. Τα social media ακόμα περισσότερο, διότι εκτός από ταχύτητα ενημέρωσης έχουν και κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά, και φυσικά αυτό αφορά περισσότερο μέσες ηλικίες και νεότερες ηλικίες, όπου διαπιστώνουμε ότι ακόμα και η κύρια ενημέρωση προέρχεται από τα social media. Ναι. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέτε. Έχετε διαπιστώσει ποτέ ένα fake news, χωρίς να πούμε τι, πώς ή ποια περίοδο, δεν έχει σημασία στην παρούσα συζήτηση, έχει επηρεάσει ή έχει μεταβάλει έστω και προσωρινά, ή ελπίζω έστω και προσωρινά, την κοινή γνώμη? Υπάρχουν αρκετά περιστατικά που εγώ προσωπικά μπορώ να θυμηθώ τα τελευταία 2-3 χρόνια, τα οποία κυριάρχησαν στην πολιτική επικαιρότητα, αποδείχτηκαν αργά ή γρήγορα ότι δεν στηρίζονται σε πραγματικά γεγονότα. Παρ' όλα αυτά, εσείς στην τρέχουσα δημοσκόπηση που κάνατε εκείνη την περίοδο, να διαπιστώσετε ότι έχουν επηρεάσει την κοινή γνώμη? Κοιτάξτε, προσωρινά σίγουρα. Ανάλογα και με την έκταση που θα πάρει και την αναπαραγωγή που θα έχει, προσωρινά σίγουρα μπορεί να επιδράσει. Θέλω να είμαι αισιόδοξος, οπότε πιστεύω ότι και οι αναγνώστες έχουν κάποια στοιχειώδη αντίληψη και εκπαίδευση να ξεχωρίσουν αργά ή γρήγορα ποια είναι ψεύτικη είδηση, fake news, και ποια είναι πραγματικά νέα. Η ίδια η ταχύτητα ενημέρωσης επιτρέπει και τη διάψευση των ψευδών ειδήσεων, όχι πάντα, όχι σε απόλυτο βαθμό, αλλά θέλω να πιστεύω στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό. Άρα σε βάθος χρόνου, επαναλαμβάνω επειδή είμαι και φύση αισιόδοξος, θέλω να πιστεύω ότι η επίδραση στις μετρήσεις ή στην τελική διαμόρφωση της κοινής γνώμης είναι μικρή και δεν έχει καταφέρει κάποιο fake news να επιδράσει τόσο δραματικά. Αλλά τουλάχιστον αν περιοριστούμε στο χρόνο και πάμε σε πιο σύντομο χρονικό διάστημα, είναι σίγουρο ότι πολλές ειδήσεις που αποδείχθηκαν ψευδείς διαβάστηκαν, αναπαρήχθησαν και επηρέασαν σε κάποιο βαθμό έστω προσωρινά τους πολίτες. Εσείς ποια θα λέγατε ότι είναι η μεγαλύτερη παρανόηση που έχει η κοινή γνώμη για τους δημοσκόπους και για τη δημοσκόπηση, ότι τους αμφισβητεί, ότι είναι ερώτημα το οποίο θα μπορούσε πολύ εύκολα να μεταφερθεί και για τη δική μου δουλειά στην εποχή που ζούμε, αλλά και για τη δική σας? Τώρα αναφέρομαι σε εσάς. Τώρα με προκαλείτε με το ερώτημα αυτό. Θα έλεγα πολύ γρήγορα δύο σημαντικές παρανοήσεις αντί για μία που μου ζητήσατε. Η μία θα έλεγα ότι είναι ότι προβλέπουν το εκλογικό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι αυτό είναι λάθος. Οι δημοσκοπήσεις ούτε προβλέπουν το εκλογικό αποτέλεσμα, ούτε μπορούμε με ακρίβεια. Φανταστείτε να μπορούσαμε, ρωτώντας 1.000 ψηφοφόρους, να εκτιμήσουμε με ακρίβεια την εκλογική συμπεριφορά 6,5 εκατομμυρίων Ελλήνων. Άρα ούτε μπορούμε, ούτε το επιδιώκουμε. Δεν είναι αυτός ο στόχος των δημοσκοπήσεων και είναι λάθος να τις διαβάζουμε. Ποια είναι η λέξη? Ποια είναι η λέξη που χαρακτηρίζει δηλαδή τις δημοσκοπήσεις? Πρόβλεψη, προσέγγιση?
Η λέξη με την οποία θα χαρακτηρίζατε μία δημοσκόπηση, απαντώντας σε πιθανή κριτική, είναι εγώ κάνω πρόβλεψη, κάνω προσέγγιση. Ποια είναι η σωστή λέξη? Θα έλεγα ότι ο σωστός όρος, είναι πολύ ενδιαφέρουσα η ερώτηση αυτή, δεν την έχω ξανακούσει. Θα έλεγα ότι η σωστή είναι προσπάθεια προσέγγισης. Ούτε καν προσέγγιση, είναι προσπάθεια να προσεγγίσουμε τις απόψεις των πολιτών με τους περιορισμούς και τα εργαλεία που μας δίνει η στατιστική και η έρευνα. Βέβαια, να αναγνωρίσω ότι πλησιάζοντας προς τις εκλογές, θα πρέπει η εικόνα των δημοσκοπήσεων να προσεγγίζει το πολιτικό κλίμα το οποίο υπάρχει και ενδεχομένως και αυτό που θα αποτυπωθεί την επόμενη μέρα μετά από την κάλπη. Αλλά αυτό πλησιάζοντας προς τις εκλογές, και πάλι όχι απόλυτη πρόβλεψη, προσέγγιση του κλίματος. Όλες οι προεκλογικές δημοσκοπήσεις είναι προσπάθεια προσέγγισης των απόψεων των πολιτών και όχι πρόβλεψη ενός εκλογικού αποτελέσματος, μιας εκλογικής μάχης που δεν ξέρουμε πότε θα γίνει και σε ποιες συνθήκες θα διεξαχθεί. Η δεύτερη παρανόηση εκτός από αυτό θα έλεγα ότι είναι ότι όλες οι δημοσκοπήσεις είναι το ίδιο πράγμα. Ό,τι φέρει το όνομα δημοσκόπηση είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Οι δημοσκοπήσεις είναι επώνυμες, φέρουν το όνομα της εταιρείας ή του οργανισμού που τις διεξάγει και έχει την ευθύνη, και ανάλογα με διάφορα χαρακτηριστικά, μεθοδολογίες, εμπειρία κλπ. Έχουν σημαντικές έως και σημαντικότατες διαφορές μεταξύ τους. Σε αυτές τις δύο παρανοήσεις θα στεκόμουν σήμερα. Ναι, θέλετε να πείτε ότι να κρούσετε ένα καμπανάκι ότι υπάρχουν μετρήσεις οι οποίες δεν είναι όλες ίδιες, άρα δεν μπορεί να υπάρχει και τσουβάλιασμα. Αυτό ουσιαστικά λέτε. Πολύ σωστά. Υπάρχουν διαφορές, όπως είπα, σε μεθοδολογίες, σε τεχνικές, σε εμπειρία, σε τεχνογνωσία, σε ιστορικό, όπως σε όλα. Επομένως, δεν μπορεί κανείς να χρησιμοποιεί αυτόν τον όρο που έχουμε συνηθίσει, οι δημοσκοπήσεις λένε, έδειξαν ή δείχνουν. Υπάρχουν η δημοσκόπηση Α, η δημοσκόπηση Β και πρέπει να αντιμετωπίζεται χωριστά η κάθε μία. Κύριε Αράπογλου, κλείνοντας, έχετε μία πλήρη εικόνα της κοινής γνώμης. Δεν σας ακούω, δυστυχώς, δεν ξέρω αν με ακούτε. Με ακούτε? Τώρα με ακούτε? Με ακούτε? Με ακούτε? Κύριε Παπαντονίου, δεν ξέρω αν με ακούτε, αλλά δυστυχώς... Εμείς σας ακούμε, δεν ξέρω, εσείς με ακούτε τώρα? Τώρα σας ακούω. Ωραία. Έλεγα λοιπόν ότι έχετε σχεδόν μια πλήρη εικόνα της κοινής γνώμης από τη συχνότητα που διεξάγεται σφυγομετρήσεις και δημοσκοπήσεις. Θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η μεγαλύτερη ελπίδα που έχετε βλέποντας όλες αυτές τις μετρήσεις και ταυτόχρονα ο μεγαλύτερος φόβος σας. Το ταυτόχρονα με δυσκολεύει, αν πρέπει να είναι η ίδια η απάντηση, θα έλεγα ότι η απάντησή μου θα ήταν η νέα γενιά, οι νέοι Έλληνες. Νομίζω ότι αυτοί αποτελούν την ελπίδα και το μέλλον της χώρας μας. Αυτή την ομάδα της ελληνικής κοινωνίας παρακολουθούμε με αυξημένο ενδιαφέρον και με ειδικές προσπάθειες προσέγγισης. Όλες τις ομάδες παρακολουθούμε και μας ενδιαφέρουν και προσπαθούμε να καταγράψουμε. Αυτή όμως λίγο παραπάνω έχει σημαντικές ιδιαιτερότητες, μας ανησυχεί περισσότερο για πολλούς λόγους, αλλά παράλληλα είναι και αυτή που μας γεμίζει με ελπίδα και αισιοδοξία για το μέλλον της Ελλάδας. Γιατί τώρα με ιντριγκάρετε, τι σας ανησυχεί περισσότερο στη νέα γενιά, ότι μπορεί να φύγει εκτός πλαισίου, να το πω όσο πιο κόσμια και ευγενικά μπορώ, ότι μπορεί να κινείται σε πλαίσια τα οποία δεν τα έχουμε ξαναδεί στο παρελθόν, ότι είναι απολυτικ, ότι δεν ενδιαφέρεται για την πολιτική? Τι είναι αυτό που σας ανησυχεί περισσότερο? Αυτή η συζήτηση έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θα μπορούσε να αποτελέσει αντικείμενο ολόκληρης της συζήτησης. Θα έλεγα πολύ σύντομα ότι είναι γνώρισμα της νέας γενιάς πάντα να φέρεται διαφορετικά από τις προηγούμενες γενιές, άρα να είναι πιο απρόσμενες οι απαντήσεις, οι επιλογές, οι συμπεριφορές. Προσθέστε ότι η σημερινή νέα γενιά, κάθε νέα γενιά πάντα έχει πλεονεκτήματα και καλύτερες συνθήκες από την προηγούμενη συνήθως, αλλά αυτή η νέα γενιά, οι νέοι σήμερα μεγαλώνουν σε πολύ διαφορετικές συνθήκες, με δυνατότητες, με πληροφόρηση που εμείς δεν είχαμε ούτε καν σε ένα μικρό βαθμό, με αντίληψη, με εμπειρίες
με εικόνες που κανένας μας προφανώς δεν είχε στην ίδια ηλικία. Μεγαλώνουν επίσης με αρκετούς κινδύνους γύρω τους. Όλα αυτά που συζητάμε, άκουσα τις αναφορές προηγουμένως και για την τεχνητή νοημοσύνη και για την τεχνολογία με όλες τις μορφές της, η ευκολία με την οποία κάποια πράγματα σήμερα συμβαίνουν σε σύγκριση με το παρελθόν, αυξάνουν και τις δυνατότητες και τα εφόδια που έχουν, αλλά και τους κινδύνους που έχουν. Η στάση τους βεβαίως απέναντι στην πολιτική και στα γενικότερα, όπως την καταγράφουμε στις μετρήσεις, επίσης προκαλεί ανησυχία. Επομένως, θα έλεγα πολύ συνοπτικά ότι είναι πάρα πολλοί λόγοι αυτοί που μας οδηγούν στο να παρακολουθούμε με προσοχή και να ανησυχούμε για κάποιες πλευρές. Συγχρόνως όμως είναι και πάρα πολλοί λόγοι που μας δίνουν ελπίδα και αισιοδοξία για το μέλλον, γιατί είναι μια γενιά που πιστεύω ότι έχει πολύ καλύτερες απόψεις σε πολλά πράγματα, πολύ καλύτερη ενημέρωση, πολύ καλύτερη αίσθηση των πραγμάτων. Αυτό είναι και το αισιοδόξο και με αυτό να κλείσουμε. Κύριε Αράπολου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακολουθώντας σας στενά, όπως ξέρετε, εδώ και πολλά χρόνια, νομίζω ότι κάναμε μια διαφορετική συζήτηση έξω από πρόθεση ψήφου και εκτίμηση επιρροή εκλογικού αποτελέσματος. Συμφωνώ, μέχρι την επόμενη έρευνά μας που δεν θα αργήσει και θα τη δείτε προφανώς σύντομα στο Sky. Νομίζω αυτή η συζήτηση είχε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και σας ευχαριστώ και για την πρόσκληση και για την συζήτηση αυτή. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά.